φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι. Τυχεροί όσοι γνωρίσαμε τον Κώστα. Τυχεροί γιατί γνωρίσαμε έναν άνθρωπο με κεφαλαία γράμματα που έδωσε το δικό του στίγμα παντού και πάντα. Τον γνώρισα πολύ πριν τον συναντήσω. Τον συνάντησα στον προεκλογικό αγώνα στις πρόσφατες περιφερειακές και δημοτικές εκλογές και πραγματικά ξέραμε καλά ο ένας τον άλλον. Κάθε φορά που ήθελα τη γνώμη του, τη γνώση του, την εκτίμησή του, ήταν πάντα παρόν. Σε όλη τη διαδρομή κατάφερε να χαράξει με το λόγο και το έργο του, με την αγάπη για ό,τι έκανε, την ψυχή και την ψυχή του σε όσα γνωρίσαμε. Γιατί ό,τι έκανε, το έκανε με πολύ πίστη για την τελική νίκη. Τα τελευταία χρόνια, όπως πολύ καλά γνωρίζατε, έδωσε έναν τιτάνιο αγώνα. Κέρδιζε μάχη τη μάχη, έπεφτε, σηκωνόταν, συνέχιζε. Η παρουσία του δύναμη και μάθημα ζωής και αγώνα και δικαίωσης. Και τώρα, άνθρωποι σαν τον Κώστα, ποτέ δεν είναι απόντες. Είναι πάλι παρόν. Γιατί οι άνθρωποι πεθαίνουν μόνο όταν πάψουμε να τους θυμόμαστε. Δεν χάνονται αυτοί που φεύγουν και ο Κώστας μας χάραξε, άρα ποτέ δεν έφυγε. Και όπως ο μεγάλος μας ποιητής Γιάννης Ρίτσος έγραψε στις γειτονιές του κόσμου, να λείπεις δεν είναι τίποτα να λείπεις. Αν έχεις λείψει για ό,τι πρέπει, θα είσαι για πάντα μέσα σε όλα εκείνα που για αυτά έχεις λείψει. Θα είσαι για πάντα μέσα σε όλο τον κόσμο. Αυτά τα λόγια του ποιητή, αφιερωμένα εξαιρετικά στους δικούς του, αφιερωμένα εξαιρετικά σε όλους μας. Μην κάνετε βήμα πίσω. Ο μπαμπάς σας, ο παππούς σας, ο σύντροφος Κώστας είναι εδώ. Θα είναι εδώ. Όπως αυτός μόνο ξέρει. Όπως και για το λαό της Πάρου που τον εμπιστεύτηκε, τον αγάπησε, όπως την αγάπησε, πολύ βαθιά και ο ίδιος. Ήταν, είναι και θα είναι πάντα παρόν. Να μην ξεχνάμε αυτό που είχε πει ο Αντώνης Σαμαράκης, ότι πριν την αυγή είναι το πιο βαθύ σκοτάδι. Σήμερα, αυτά τα χρόνια τα δύσεκτα, ζούμε το πιο βαθύ σκοτάδι. Η αυγή θα έρθει και το δρόμο θα μας το δείξουν σύντροφοι σαν τον Κώστα Τορκονίδα. Συνεχίζουμε. Κώστας Βυζάς, Δήμαρχος Πάρου. Κυρίες και κύριοι, με μεγάλη συγκίνηση και σεβασμό, η κοινωνία μας αποχαιρέτησε στις 3 Ιανουαρίου του 2025 τον Κώστα Τορκονίδα, ένα διακεκριμένο καθηγητή μαθηματικών